Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πώς πλέκουμε αυτή την πλέξη. Το έχουμε ανοίξει, γιατί είναι όλα διπλά. Θα κάνουμε μονά. Και αρχίζουμε. Όπως είναι, παίρνουμε ένα από τη μια μεριά, ένα από την άλλη για να κάνουμε την αρχή. Αλλά πρέπει να κάνουμε πάντα αυτή την κίνηση. Έτσι. Και το κρατάμε συνέχεια από την άκρη. Αν δεν γίνει αυτή η κίνηση, δεν γίνεται. Και πάμε ένα πάνω, ένα κάτω. Και το κρατάμε πάντα από εκεί, για να μην μας ξεπλέκει. Και συνεχίζουμε. Σε κάθε φύλλο πρέπει να κάνουμε αυτή την κίνηση. Παίρνουμε τώρα από αριστερά. Και πάμε από κάτω, πάνω, κάτω. Το κρατάμε πάντα στην κορφή να μην μας φύγει. Σαν αυτό, έτσι. Σαν αυτό, είναι βασικό αυτό. Και φτιάζουμε περίπου, βέβαια ό,τι αρέσει στον καθένα, γύρω στα 5 φύλλα από κάθε μεριά. Λοιπόν, εδώ νομίζω ότι είμαστε εντάξει. Γύρω στα 5 φύλλα, βλέπετε, 1, 2, 3, 4, 5. Συνήθως, εγώ βάζω εδώ λίγο blue tack. Εδώ, για να ενωθούν αυτά και να μην χαλάσουν. Ή λίγο συρραπτικό, αλλά το συρραπτικό είναι πιο αντιαισθητικό. Το blue tack, όταν το βάλεις εδώ ανάμεσα, είναι καλύτερα. Και έτσι γίνεται μία φωλίτσα. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Εδώ μία φωλίτσα. Και βάζουμε τα λουλούδια που είδατε πριν. Και συνεχίζουμε μετά. Και από την απέναντι μεριά το ίδιο πράγμα. Αρχίζουμε λίγο πιο πάνω. Αφήνουμε μερικά φύλλα κενά. Και αρχίζουμε ξανά το ίδιο πράγμα από την απέναντι μεριά. Πιστεύω να το καταλάβετε.